τέλος του καλοκαιριού μας έφερε για δεύτερη φορά φέτος στην όμορφη Σάμο. Σε αυτό το ταξίδι μείναμε και ξεναγηθήκαμε στο γραφικό Μαραθόκαμπο, ανηφορήσαμε στην ορεινή Άμπελο, μάθαμε για την καλλιέργεια της ορχιδέας, μαγειρέψαμε και γνωρίσαμε εξαιρετικούς ανθρώπους. Από το Βαθύ πήραμε το δρόμο για το Μαραθόκαμπο νότιο-δυτικά της Σάμου. Το αμφιθεατρικά κτισμένο ομώνυμο χωριό, ο κάμπος του Μαραθόκαμπου, το γραφικό λιμάνι στον Όρμο, το απέραντο γαλάζιο, αλλά και ο επιβλητικός Κέρκης, άσυλο όλων των κατατρεγμένων με κορυφή 1434 μέτρα, αποτελούν μοναδικό και ιδιαίτερο συνδυασμό για διακοπές. Ο Κέρκης είναι το εντυπωσιακό άγριο και απροσπέλαστο βουνό με πολλές σπηλιές και απότομες χαράδρες. Εδώ τα παλιά χρόνια κρυβόταν οι κάτοικοι από τις επιδρομές των κατακτητών, έβρισκαν καταφύγιο κληρικοί, κατατρεγμένοι αλλά και διανοούμενοι της εποχής. Στις σπηλιές του Κέρκη κατέφυγε και ο Πυθαγόρας με τους μαθητές του. Αυτό που δεν πρέπει να παραλείψετε να επισκεφθείτε είναι η σπηλιά του Πυθαγόρα. Για όσους φυσικά αντέχουν να φτάσουν μέχρι εκεί πάνω και να ανέβουν περίπου τα 360 σκαλιά. Βρισκόμαστε στους πρόποδες του βουνού Κέρκης. Ο Κέρκης είναι ένα επιβλητικό βουνό με υψόμετρο περίπου 1434 μέτρα. Η ψηλότερη κορυφή του είναι η Βίγλα. Λέγεται Βίγλα γιατί κατά την περίοδο των πειρατών πιστεύουμε ότι εκεί υπήρχε παρατηρητήριο και ειδοποιούσε τους κατοίκους με διάφορα σήματα για να τραπούν σε φυγή και να ανεβούν πάνω στον Κέρκη στα διάφορα σπήλαια που υπάρχουν για να προφυλαχθούν. Σημαντικό ρόλο επίσης έπαιξε η Βίγλα κατά τη διάρκεια του αγώνα με τους Τούρκους. Από το παρατηρητήριο έδιναν το μήνυμα ούτως ώστε ο κόσμος να κρυφτεί τα γυναικόπαιδα και οι αγωνιστές να λάβουν τα μέτρα τους και να περιμένουν τους Τούρκους. Υπάρχει πλούσια χλωρίδα και πανίδα, υπάρχουν πλατάνια, κονοφόρα δέντρα, κυπαρίσια, υπάρχουν νερά. Είναι μια πανέμορφη περιοχή και επίσης από πανίδα εδώ μπορεί να συναντήσει κανείς το χρυσό τσακάλι, το οποίο είναι μοναδικό εδώ στην περιοχή του Κέρκη. Στο Κέρκη υπάρχουν πάρα πολλές σπηλιές. Σε μία από αυτές βρισκόμαστε τώρα που λέγεται σπηλιά του Πυθαγόρα. Είναι σπηλιά που σύμφωνα με την παράδοση κατέφυγε ο μεγάλος μαθηματικός και φιλόσοφος Πυθαγόρας όταν καταδιώχθηκε από τον τύραννο Πολυκράτη. Καταδιώχθηκε για τις ιδέες του και ότι διέφθειρε τους νέους. Ο Πυθαγόρας κατέφυγε εδώ με την ομάδα του. Οι σπηλιές βέβαια είναι δύο. Αυτή που βρισκόμαστε τώρα στην οποία υπάρχει και νερό, που πιστεύουμε ότι εδώ ζούσε ο Πυθαγόρας. Λίγο πιο αριστερά μας εδώ υπάρχει η άλλη σπηλιά, λέγεται και αυτή η σπηλιά Πυθαγόρα, στην οποία ο Πυθαγόρας κατέφευγε μόνος του όπου στοχαζόταν και διαλογιζόταν. Εδώ στο σπήλαιο υπάρχει και το εκκλησάκι η Παναγία η Σαραντασκαλιώτης, την οποία σύμφωνα με την παράδοση έκτισε ο Όσιος Παύλος ο Λατρινός, ο οποίος ήρθε από την Λάτρη της Μικράς Ασίας, γοητευμένος από τις θεωρίες του Πυθαγόρα. Έχει 40 σκαλιά για να ανέβει κάποιος επάνω και γι' αυτό συνηθίζεται να λέμε η Παναγία η Σαραντασκαλιώτης. Γιορτάζει στις 8 Σεπτεμβρίου, όπου μαζεύεται πάρα πολλοί κόσμος εδώ για να τιμήσει τη μνήμη της Θεοτόκου και επίσης και τον Όσιο Παύλο το Λατρινό. Βρισκόμαστε στους πρόποδες του Κέρκη, στο δεύτερο εκκλησάκι, κάτω από τη σπηλιά του Πυθαγόρα. Πίσω μας ακριβώς είναι το δεύτερο μέρος της σπηλιάς του Πυθαγόρα, εκεί όπου ο φιλόσοφος στοχαζόταν, ήταν το ησυχαστήριό του. Η άλλη σπηλιά χρησιμοποιείται για τροφοδοσία, επειδή υπήρχε και το νερό. Βρισκόμαστε στον προαύλιο χώρο, στο εξοκλήσι του Αγιάννη, που είναι χτισμένο πάνω σε παλιά ερείπια εκκλησίας. Πάνω στα ερείπια του παλιού ναού ευρέθησαν δύο τάφοι. Πιθανολογείται ότι ο ένας εκ των τάφων αυτών ανήκει στον Όσιο τον Παύλο το Λατρινό. Η περιοχή εδώ συγκεντρώνει μεγάλο τουριστικό ενδιαφέρον και πάρα πολλοί επισκέπτες κάθε χρόνο επισκέπτονται το χώρο αυτό. Είναι μόλις 3 χιλιόμετρα από τον κάμπο Μαραθοκάμπου και η πρόσβαση είναι πολύ εύκολη. Πολλοί τουρίστες έρχονται με τα πόδια και πολλοί επισκέπτες με αυτοκίνητο. Το χωριό Μαραθόκαμπος είναι κτισμένο στα 250 μέτρα από την παραλία, από τον κάμπο που λέμε. Η κυρία Αγγέλα Δηλανά, συγγραφέας, μας ξενάγησε στο χωριό. Το υδραγωγείο, τα ρωμαϊκά πλησταριά, οι καμάρες αλλά και η αρχιτεκτονική των σοκακιών και των σπιτιών, υπολείμματα μιας άλλης περίοδου, μαρτυρούν τις επιρροές των Φράγκων, των Οθωμανών και των άλλων κατακτητών.
Βρισκόμαστε στην πλατεία του Αγίου Αντωνίου, στο Μαραθόκαμπο της Σάμου. Το χωριό είναι από τα παλαιότερα χωριά της Σάμου. Χτίστηκε γύρω στο 1600. Σύμφωνα με την παράδοση, ο Μαραθόκαμπος πήρε το όνομά του από τα πολλά μάραθα που φύονταν στις γύρω περιοχές του. Η εκκλησία του Αγίου Αντωνίου χτίστηκε περίπου το 1900, σχεδιάστηκε από ντόπιο καλλιτέχνη και κτίστηκε από μαστόρους της Πέτρας, οι οποίοι είχαν έρθει οι περισσότεροι από διάφορα μέρη των γύρω νησιών. Ακριβώς απέναντι βρίσκεται το Δημοτικό Σχολείο, χτίστηκε το 1920, είναι δωρεάν της οικογένειας Κεντούρη. Εδώ φιλοξένησε όλα τα παιδιά του χωριού για πολλές γενιές και μάθαμε τα πρώτα μας γράμματα. Το κτίριο αυτό ήταν το παλιό δικαστήριο, το οποίο ιδρύθηκε επί ηγεμονίας γύρω στο 1853 και ήταν πρωτοδικείο και περιελάμβανε μέσα και την περιφέρεια του Καρλοβάσου. Μετά από την ένωση της Σάμου με την Ελλάδα καταργήθηκε και το κτίριο αυτό έγινε καταρχήν ένα τριτάξιο γυμνάσιο και στη συνέχεια εξατάξιο. Από εδώ βγήκαν σπουδαίοι μαθητές και σπουδαίοι επιστήμονες. Η εκκλησία που βλέπετε απέναντί σας είναι της Παναγίας της Μυρτηριώτισσας. Το διπλανό κτίριο είναι το Λύκειο Μαραθοκάμπου, στην άκρη του οποίου στεγάζεται και το κλειστό γυμναστήριο. Το μικρό κτίριο που βλέπετε απέναντί σας είναι το ιατρείο του χωριού. Ενορία του Αγίου Αθανασίου του Μεγάλου επί της ηγεμονίας Αλεξάνδρου Καραθεοδωρή, η δε κρίνη εκ βάθρων ηγέρθη μήνυ Φεβρουαρίο 23 1891. Βλέπετε τα παλιά πλισταριά της περιοχής αυτής, δεδομένου ότι ο Μαραθόκαμπος είχε σε πολλά σημεία πλισταριά για να εξυπηρετείται ο κόσμος στην καθαριότητά του. Βλέπετε μία από τις καμάρες του χωριού. Από πάνω από το θόλο της καμάρας είναι σπίτι που ενώνεται μαζί με τα άλλα σπίτια. Μια από τις καμάρες του χωριού είναι αυτή που βλέπουμε. Ο λόγος που χτίζονταν ο Μαραθόκαμπος κατά αυτόν τον τρόπο είναι ότι οι άνθρωποι θέλανε να βρίσκονται πολύ κοντά ο ένας στον άλλον, ούτως ώστε σε περίπτωση κινδύνου να μπορεί ο ένας να ειδοποιήσει και να βοηθήσει τον άλλον. Οι δε καμάρες και τα δεδαλώδη σοκάκια του χωριού που βλέπετε είχαν σαν σκοπό τον τρόπο διαφυγής σε περίπτωση κινδύνου. Το εκκλησάκι που βλέπετε είναι πολύ παλιό, χρονολογείται γύρω στον 17ο αιώνα ότι χτίστηκε και έχει μέσα και ενδιαφέρουσες εικόνες. Βλέπουμε την πιο όμορφη βρύση του νησιού μας. Χτίστηκε επί Αδοσίδη ηγεμόνα της Σάμου το 1881. Επειδή τα χρόνια εκείνα δεν υπήρχαν ψυγεία, κάθε μεσημέρι εδώ γέμιζε αυτή η πλατεία που λέγεται πλατεία της Λούγκας. Γέμιζε από μικρά παιδιά, κοπέλες και αγόρια που ερχόμασταν με το σταμνάκι να πάρουμε το κρύο νερό για να το έχουμε στο τραπέζι το μεσημέρι τα καλοκαίρια. Το Λαογραφικό Μουσείο εκτίθεται στα Κουμέικα μόλις λίγα χιλιόμετρα από την παραλία του Μαραθόκαμπου. Εδώ οι κάτοικοι δώρισαν και οι υπεύθυνοι αξιοποίησαν αυτό το μοναδικό λαογραφικό μουσείο της περιοχής. Είναι προσφορά των κληρονόμων Παπαϊωάννου και φτιάχτηκε με προσπάθειες του Πολιτιστικού Συλλόγου Κουμέικων. Στο χώρο που βρισκόμαστε είναι καφενείο και μπακάλικο μαζί, έτσι λειτουργούσαν τα παλιά χρόνια. Εδώ βλέπουμε ένα παλιό καΐκι που ήταν καπετάνιος Κουμεώτης, πολύ παλιά βιβλία. Ο ιδιοκτήτης του σπιτιού, ο Παπαϊωάννος Δημήτριος, οι οποίοι είχαν ελαιοτριβείο στα Κουμέικα και κάηκε στις μεγάλες φωτιές. Εδώ είναι μια παλιά χριστιανική πέτρα που βρέθηκε σε κάποιο τζάκι. Εδώ βρισκόμαστε στο χώρο της αποθήκης. Υπάρχουν μεγάλα χαρανιά που βράζανε και καθαρίζανε τα ρούχα, εργαλεία όλα ξύλινα από μαραγκό, σκάφη για να ζυμώνουνε, μήλος για να λέθουνε το σιτάρι. Βρισκόμαστε στο δωμάτιο υφαντικής που υπάρχουν ο αργαλιός, η ανέμη, παλιά υφαντά ρούχα, πουκαμίσεις, παλιά χράμια. Εδώ βρισκόμαστε στην κουζίνα. Υπάρχουν εδώ τα παραδοσιακά, η σταμνοθήκη, ο σοφράς με τα
πιατάκια, οι πινακωτοί που φουσκώναν το ψωμί, το χαρανί που φτιάχνανε το τυρί. Το παράξενο στο σπίτι αυτό είναι εδώ στο τζάκι δίπλα υπάρχει ένας χώρος που ήταν και φούρνος. Δεν βγαίναν έξω για να ψήνουν το ψωμί. Στο αρχοντικό που βρισκόμαστε θα δούμε όλους τους χώρους όπως λειτουργούσαν τα παλιά χρόνια. Βρισκόμαστε στον πάνω χώρο του σπιτιού, σε μια από τις κρεβατοκάμαρες. Εδώ υπάρχουν οι φαντά πάλι, παλιές πουκαμίσες και βράκες όπως τις λέγαμε εμείς. Η παλιά μηχανή της ιδιοκτήτριας, η οποία κεντούσε σε ατλάζ. Υπάρχει ένα πολύ παραδοσιακό εικονοστάσι που είναι ψηλά και έχει καντήλι με ράουλο, το οποίο λειτουργούσε στο να κατεβαίνει, να το ανάβουν και να ξανανεβαίνει στη θέση του. Εδώ είναι το σαλόνι και η τραπεζαρία, οι κουρτίνες είναι πολύ παλιές, παλιά μπαούλα, καθρέφτες παλιοί. Εδώ είναι το σαλόνι, οικογενειακές φωτογραφίες. Πιο μέσα είναι ο χώρος της κουζίνας. Υπήρχαν δύο κουζίνες, η μία ήταν για το υπηρετικό προσωπικό και η άλλη για τους ιδιοκτήτες. Εδώ βλέπουμε μία σαμιώτικη παλιά φορεσιά και ντυμένη στο χέρι, με υφαντό μεταξωτό ύφασμα. Ο χώρος ήταν η ματιοθήκη και βιβλιοθήκη μαζί, που υπάρχουν και πολύ παλιά βιβλία. Η πάνω κουζίνα του σπιτιού, όπως προανέφερα, με τις κουρελούδες τους, τη σταμνοθήκη, το τζάκι, το χώρο που φτιάχνουν τον καφέ. Στο μικρό ψαροχώρι Μπάλο κάθε χρόνο οργανώνουν τη γιορτή του κρεμμυδιού. Η σαμιώτικη αυτή ποικιλία κρεμμυδιού διατηρείται ανέπαφη μεγάλο χρονικό διάστημα. Υπάρχουν γραφικά ταβερνάκια και μια καταγάλανη οργανωμένη παραλία χιλιόμετρων. Βρισκόμαστε στο γραφικό οικισμό Μπάλο, μια μαγευτική περιοχή που απέχει περίπου 3 χιλιόμετρα από το ορεινό χωριό Κουμέικα. Πήρε το όνομά του από τους πασάλους που δέναν τα πλοία, γιατί παλαιότερα τον πάσαλο τον έλεγαν Μπάλο. Παλαιότερα, μεταξύ 1850 και 1870, στην περιοχή υπήρχε δημαρχείο και τελωνείο. Στο Μπάλο, το πρώτο 20ήμερο του Αυγούστου, γίνεται εδώ ένα παραδοσιακό γλέντι που είναι η γιορτή του κρεμμυδιού. Στη γιορτή του κρεμμυδιού μαγειρεύονται παραδοσιακά φαγητά, στιφάδο, ντολμάδες και άλλα, με βάση το κρεμμύδι. Αυτό το κρεμμύδι έχει την ιδιότητα να μπορεί να διατηρηθεί στην αποθήκη για ένα ολόκληρο χρόνο, χωρίς να φυτρώνει. Αυτή είναι και η μοναδικότητά του. Γι' αυτό, όπως λέγεται, τα παλιά τα χρόνια έρχονταν καλόγεροι από το Άγιο Όρος για να προμηθευτούν αυτό το μοναδικό βελανιδιώτικο κρεμμύδι. Στον Μπάλο, ο επισκέπτης μπορεί να απολαύσει την πεντακάθαρη θάλασσα, τις απέραντες εδώ παραλίες και το μοναδικό τοπίο. Στο λιμάνι του Όρμου στο Μαραθόκαμπο γινόταν πολλές εμπορικές συναλλαγές με τα τουρκικά παράλια. Ο μάραθος ήταν ένα από τα προϊόντα εξαγωγής. Η κύρια ενασχόλησή τους ήταν στους ταρσανάδες. Ολόκληρη η περιοχή εδώ ήταν ένα συνεργείο. Σκαρώνανε τα σκάφη, υπήρχαν οι πρωτομάστορες οι οποίοι ήταν ονομαστοί, οι ορολογάδες, οι Κασδαγλαίοι, οι Παπαγεωργίου, οι Τσαλαπαταναίοι, οι οποίοι ο καθένας είχε το δικό του το χώρο και έστεινε το σκαρί που του δίνε παραγγελία ο υποψήφιος αγοραστής ιδιοκτήτης. Όπως βλέπετε, είναι ένα πανέμορφο ψαροχώρι ο Όρμος. Από ό,τι έχουμε διαπιστώσει, βρίσκεται στις προτιμήσεις των τουριστών, δεδομένου ότι ασχολείται πλέον ο κόσμος κυρίως με τον τουρισμό και με το ψάρεμα, γιατί ολόγυρά μας βλέπουμε τα πολλά και ωραία ψαράδικα, τα οποία κουβαλούν ψάρι και τροφοδοτούν την όλη περιοχή. Τα καρνάγια εργάστηκαν, δούλεψαν εδώ μέχρι το 1970, όπου ο κόσμος είχε εργασία. Μετά και με την άνθηση της ναυτιλίας, ο κόσμος στράφηκε προς το ναυτικό επάγγελμα, δεδομένου ήταν παράλληλα και ναυτικοί άνθρωποι, τουλάχιστον εδώ της περιοχής. Παράλληλα στον Όρμο, παλιότερα, λειτουργούσε ελαιοτρεβείο με αλευρόμυλο και η σαπουνοποιία. Ήταν αυτές οι δύο βιοτεχνίες, οι οποίες
ήταν σημαντικές για την οικονομία του τόπου. Το λιμάνι αυτό βομβαρδίστηκε το 1940, εκ των υστέρων φτιάχτηκε και ήταν εις θέση να φιλοξενεί σκάφη και όπως βλέπετε σήμερα γίνονται δύο μαρίνες, η μία για ιστιοπλοϊκά και η άλλη μαρίνα αλλιευτικό καταφύγιο όπου θα φιλοξενηθούν τα ψαράδικα και τα ιδιωτικά σκάφη. Διάφορες εκδηλώσεις διοργανώνονται από τον Πολιτιστικό Σύλλογο Όρμου, όπως η Γιορτή της Θάλασσας, μέσα στην καρδιά του καλοκαιριού, με φαγητό και πολλή μουσική. Η πρόεδρος κυρία Γαλάνη μας ενημέρωσε σχετικά. Κάθε καλοκαίρι ο σύλλογός μας διοργανώνει 3 μεγάλες εκδηλώσεις. Οι εκδηλώσεις αυτές είναι η Γιορτή του Κλείδωνα που γίνεται κάθε χρόνο στις 23 Ιουνίου και γίνεται η αναβίωση του εθήμου του Κλείδωνα από το σύλλογό μας. Η δεύτερη εκδήλωση είναι μέσα στον Ιούλιο, είναι νησιώτικη βραδιά και είναι σαν γιορτή της θάλασσας με παραδοσιακή νησιώτικη ορχήστρα. Και είναι και η καθιερωμένη γιορτή κρασιού που γίνεται στις αρχές Αυγούστου και μοιράζεται στον κόσμο δωρεάν σαμιώτικο κρασί και επικρατεί και γλέντι μεγάλο. Το μοναδικό σαπουνοποιείο στον Όρμο, στο Μαραθόκαμπο, στεγάζεται σε ένα παλιό κτίριο από το 1924. Εδώ παίρνουν τον πυρήνα της ελιάς και παράγουν σαπούνι. Προωθούνται στην ελληνική αλλά και ευρωπαϊκή αγορά. Ένας χώρος επισκέψιμος όπου μπορείτε και να αγοράσετε το γνήσιο πράσινο σαπούνι. Θεμελιώθηκε το 1920 και πρωτολειτουργήσε το 1924 και από τότε ανελιπώς παράγει πυρηνέλαιο και σαπούνια. Εμείς παραλαμβάνουμε τα υπολείμματα της ελιάς, τον ελαιοπυρήνα, από τα ελαιοτριβία της Σάμου, τον επεξεργαζόμαστε και από αυτό το υποπροϊόν βγάζουμε το πυρηνέλαιο, το οποίο πυρηνέλαιο ένα μέρος αυτού πηγαίνει σε ραφιναρίες για βρώσιμο και ένα άλλο μέρος, συνήθως με περισσότερες οξύδες, φτιάχνουμε το πράσινο σαπούνι. Επίσης, το υπόλοιπο του ελαιοπυρήνα, το οποίο δεν έχει πια το πυρηνέλαιο μέσα, λέγεται πυρηνόξυλο, το χρησιμοποιούμε σαν καύσιμο, αντί για πετρέλαιο κλπ. Και τα τελευταία χρόνια έχει πάρει πολύ μεγάλη αξία, διότι εντάσσεται στα βιοκαύσιμα, είναι φιλικό και οικολογικό. Αυτό είναι το κτίριο από το 1924. Λοιπόν, και πάμε στην άλλη αίθουσα, όπου εκεί γίνεται το πρεσάρισμα, μπαίνει η στάμπα του σαπουνιού. Η μηχανή αυτή είναι ατμομηχανή, λειτουργούσε με ατμό που έπαιρνε δίπλα από τον ατμολέβητα και έδινε κίνηση με ημάντες σε ένα κεντρικό άξονα που ο άξονας αυτός έδινε κίνηση στα διάφορα μηχανήματα, αντλίες κτλ. Είναι φτιαγμένη από την οικογένεια Ισηγόνη στη Σμύρνη, είναι 25 άλογα και είναι περίπου το 1905. Με την ψαρόβαρκα διασχίσαμε την ακτοπλοϊκή γραμμή του Μαραθόκαμπου για να σας δείξουμε τις πανέμορφες παραλίες του, αλλά και τη μαγεία του μοναδικού Κέρκη. Ο κάμπος διαθέτει παραλία 2 χιλιόμετρων, αμμώδες με αλμυρίκια για φυσική σκιά. Η παραλία Άσπρες, η Ψηλή Άμμος, το Ξηρόρεμα, η Αγία Κυριακή είναι μερικές ακόμα παραλίες, άλλες με ψηλό βότσαλο, αλλά και παραλίες μικρές πιο απομονωμένες για γυμνισμό και ελεύθερο κάμπινγκ. Γενικά υπάρχουν οργανωμένες παραλίες στην περιοχή για όσους θέλουν να απολαύσουν και τις υπηρεσίες που τους παρέχονται, όπως beach bar, ξαπλώστρες, ντους, αλλά και παραλίες πιο απόμερες για όσους αγαπούν και αναζητούν την ηρεμία. Στην περιοχή υπάρχουν ταβέρνες, εστιατόρια, ουζερί, καφέ, σούπερ μάρκετ και τουριστικά καταστήματα. Οι εστίες διαμονής απλώνονται από την παραλία μέχρι βαθιά στον κάμπο με τις ελιές. Δραστηριότητες πολλές, από μία απλή περιήγηση, αναρρίχηση στο βουνό, πεζοπορίες σε μονοπάτια με μοναδική θέα, σερφ, κατάδυση, ψάρεμα.